κάνεις εδώ? Άρη, πρέπει να μιλήσουμε. Αύριο. Τώρα πουθενά, τώρα θα μιλήσουμε. Ωραία, αλλά όχι εδώ μέσα, είναι δική μου. Φοβάσαι μην δουν οι γονείς ότι έχεις κακές παρέες. Όχι για μένα, παιδί, για σένα φοβάμαι. Χαλάρωσε λίγο, Φλόρε. Ακούω. Γιατί κλείσει το κινητό σου? Το κλείνω όποτε γουστάρω. Έχω γίνει κι εγώ κακό παιδί σαν και εσένα. Α, για εκδίκηση. Όχι, γιατί απλά δεν ήθελα να μιλήσουμε. Λυπάμαι για το παππού και τη γιαγιά σου. Και καλά κάνεις. Αν δεν είχα μπλέξει με σένα και την ομάδα σας, αυτή τη στιγμή θα ήταν σπίτι τους. Όχι να τους τρέχουν στις αστυνομίες. Άρη, θα κάνω ό,τι μπορώ για να τους αφήσουν. Δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα, παιδί. Και τα έχετε οργανώσει όλα πολύ ωραία εκεί στους Ρομπέρο. Καλή και ανωνυμία και τα κίνητρα και όλα. Αλλά αυτά που κάνετε είναι παράνομα. Και όσο εσείς μένετε ανώνυμοι, άλλοι άνθρωποι μπορεί να κατηγορηθούν για αυτά που εσείς κάνετε. Αθώοι άνθρωποι. Δεν έχει συμβεί τίποτα μέχρι τώρα. Εσύ δεν έχεις οικογένεια, Δεν φοβάσαι με μπλέξουν εξαιτίας σου? Τώρα γιατί ανακατεύεις την οικογένειά μου? Εσείς ανακατέψατε τη δικιά μου. Όσο η οργάνωση δεν παίρνει την ευθύνη για τις πράξεις της, θα την πληρώνουν αθώοι άνθρωποι. Και τι να κάνω? Θα κάνω εγώ. Δεν πρόκειται να πω το όνομα σου. Σέβομαι την εμπιστοσύνη που μου δείξες, δεν θα την προδώσω. Ευχαριστώ, αλλά δεν είμαι μόνο εγώ. Είναι ένα σωρό άλλοι άνθρωποι, καλοί άνθρωποι. Το ξέρω. Αλλά και οι παππούδες μου είναι καλοί άνθρωποι. Και αυτή τη στιγμή έχουν μπλέξει άδικα. Αφού είστε τόσο περήφανοι για την ομάδα σας, γιατί δεν λέτε στον κόσμο ποιοι είστε? Νόμιζα ότι ήσουν κι εσύ μέλος της ομάδας. Όσο μένετε στο σκοτάδι, τόσο περισσότερο θα σας φοβούνται. Αν η αστυνομία μάθει τι κάνετε. Πώς θα μάθουν, πώς? Θα τους εξηγήσω εγώ. Σου είπα, δεν θα πω το όνομά σου. Ούτε θα θέσω σε κίνδυνο την ομάδα. Και τι να πεις? Να τους πω ποιοι είναι οι Ρομπέν. Τι κάνουν. Γιατί κάνουν αυτά που κάνουν. Σε αντάλλαγμα να ελευθερώσουν τους δικούς μου. Σε παρακαλώ, δώσε μου μία μέρα. Τουλάχιστον να ενημερώσω τους άλλους. Μία μέρα,